βγαίνει υπερένταση. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ίσως το κλίμα η αλκούσε με να μην πηγαίνει. Πάμε στις αρχές. Πάμε. Μα τι συμβαίνει λοιπόν? Θέλω η μουσική να ακούγεται καθαρά. Όλα να γίνονται όπως θέλω εγώ. Έρχεται ο νέος αλφέτης, ο ιδιοκτήτης του Βυσσινόκηπου. Ό,τι και να σπάσω μπορώ να του πληρώσω. Πλούτη των προγόνων. Μεγαλεία. Πάνε όλα. Ένα τίποτα είσαι λοιπόν εκάβη. Γεννάω. Μα είσαμε χτες, δεν ήσουν γαστρωμένη. Σήμερα είμαι. Μωρή Ρεζίλιο, δεν αφήνεις ψευτιές. Κι αυτά τι είναι, δεν είναι περικεφαλαίακησεάς. Γρήγορα όλες μέσα. Άντε! Κορίτσια, τρέξτε γρήγορα κοντά μου. Τι είναι καλέ. Τι τρέχει και φωνάζεις έτσι. Ένας άντρας. Άντρας! Πώς? Τι? Ποιος? Θέλει να σας παντρευτεί. Εμπρός. Φιληθείτε και αμέτε στο διάολο. Αχ, είναι ζωντανός. Ναι, τον θέλω. Εμπρός τώρα. Φιληθείτε. Πώς? Τι θέλετε? Βούλευτο! Σε ποιο δέρες πως μιλάς ρε! Θα σε αρπάξει να σε κάνετε κρεμμυδάρια! Οι πάντες. Πού είναι η Τάσια? Τάσια, Πελαγία! Έχουνε πάει για φράουλες. Δεν είναι κανένα στο σπίτι. Φύγε! Ναι. Έξω από εδώ! Σας παρακαλώ να φέρνεστε καλύτερα. Είστε ένας χιδαίος, ένας μουζίκος, μια άγρια αρκούδα. Σήμερα το πρωί ήπια τον καφέ μου και δεν τον ευχαριστήθηκα καθόλου. Σας ρωτάω τι θέλετε να σας κάνω εγώ. Λοιπόν, τι θέλετε από μένα? Τι θέλει από μένα ο Βικτοράκος μας? Είχατε γνωρίσει μήπως τον Μπαζέν? Βικτόρ! Κάνε μου τη χάρη, Βικτόρ. Ας το φτιάχνω το θέμα του πολέμου 70-71. Νομίζεις πως όλος ο κόσμος το βρίσκει ευχάριστο? Ο καημένος ο σύζυγός μου είναι τόσο άρρωστος. Μόλις φύγεται αυτό του σκασμένου κεφάλου, τον πιάνουν κρίσεις. Δεν θα το ξανακάνεις έτσι? Μου το υπόσχεσαι? Ορκίσου. Ζουμπουρλό, ζουμπουρλό, ζουμπουρλό. Πάλι σας πειράζει το σκανταλιάρικο. Μην του κακιώνετε, Θηρεσία. Βέβαια, είναι 9 χρονό παιδί. Αλλά για σκεφτείτε το. Δεν είναι παρά 9 χρονό παιδί. Άκουσατε τι είπε ο κύριος Μπουρίνιας? Παρακαλώ να είστε φρόνιμοι και σοβαροί. Να μην φωνάζετε. Να μην τραγουδάτε. Να μην παίζετε. Αλλιώς... Αλλιώς, μια λύση υπάρχει. Μερικές στο πισινό. Γκρινιάρη. Πάει μια χαρά τώρα που παίζει τον κύριο Μπουρίνια. Πρέπει να το πούμε στο μαμόλι. Αλήθεια, παιδιά, δεν θα το δείξετε και στο θείο σας αυτό το μορμόλι? Αχ, ναι. Κι εγώ πολύ θα ήθελα να τον γνωρίσω. Πού είναι? Δεν ξέρω. Μπορεί να πήγε περίπατο. Ή μπορεί να έφυγε ταξίδι. Μα τι είναι τέλος πάντων αυτός ο μορμόλης? Ο Μορμόλης είναι ο Μορμόλης. Μπορώ να σου δώσω ένα φυλάκι? Εντάξει, τον Φρανσίσκο. Τώρα πρέπει να κάνετε το δέοντα στη τύφη. Ναι, βέβαια. Είδες ποιος είναι εδώ, νόνα? Ο Φραντσέσκο. Τι είναι αυτό, η τσοκολάτα. Ορίστε λοιπόν. Ξέρετε, τα τριαντάφυλλα τους φέρουν κακές αναμνήσεις. Καθίστε τον Φρανσίσκο. Εμένα μου επιτρέπετε τον Φρανσίσκο. Πρέπει να φροντίσω το φαγητό. Μαρία, φέρε το ψωμί για τα λουκάνικα. Και εσύ, Τσίτσο, σε δεν να ποτήρι κρασί στον Φρανσίσκο.